Εδώ βρισκόμαστε μπροστά στην εξής παράδοξη κατάσταση. Βλέπω έρευνες η κοινής γνώμης που λένε το 40% των πολιτών θέλει μια κυβέρνηση στην οποία να μην μετέχει ούτε το Πασόκ ούτε η Νέα Δημοκρατία, αλλά τα άλλα κόμματα. Σκεφτείτε ποια κυβέρνηση θα είναι αυτή, με ποιον πρωθυπουργό, ποιον υπουργό οικονομικών, ποια θέση στην Ευρώπη, ποια ασφάλεια για τη χώρα. Αλλά λέτε ότι μπορεί να πολίτες, μην υπάρξει λύση από την κάλπη. Με συγχωρείτε. Αφήστε με λίγο να ρωτήσω. Και ότι μπορεί να πάνε σε άλλη εκλογική αναμέτρηση. Οι ίδιοι πολίτες λένε, σε ποσοστό επίσης υψηλό, άλλο 40%. Ενδεχομένως το ίδιο 40% που διασταυρώνεται, μα θεωρούμε πιθανό να σχηματιστεί κυβέρνηση Πασόκ Νέας Δημοκρατίας. Δεν υπάρχει δεδομένη κυβέρνηση. Δεν υπάρχει δεδομένη πολιτική. Δεν πάμε σε ευρωεκλογές. Άρα πάλι εκλογές. Με συγχωρείτε, όχι, ούτε κατά διάνοια. Πουθενά στον κόσμο δεν γίνονται ξανά εκλογές. Η επανάληψη των εκλογών είναι απειλή του κυρίου Σαμαρά. Αυτό σημαίνει διάλυση της οικονομίας, διάλυση της αξιοπιστίας, διάλυση του κράτους. Σημαίνει κίνδυνο για τον απλό πολίτη, για τον αδύναμο και αβοήθητο πολίτη. Για τον άλλο. Δεν με συγχωρείτε. Εσείς λοιπόν, αναφερθήκατε σε συγκεκριμένα λοιπόν, ποσοστά και οι δημοσκοπήσεις. Ακούστε. Παρακαλώ. Οι δημοσκοπήσεις μας δείχνουν ότι υπάρχει ένα σκηνικό το οποίο μπορεί να μην οδηγεί σε κυβερνητική λύση. Εάν αυτό το σκηνικό βγήκε από την κάλπη, μπορεί να κυβερνηθεί. Μα σας απαντώ, όχι. Όχι, δυστυχώς, εάν αυτό που καταγράφουν οι δημοσκοπήσεις αποτυπωθεί στην κάλπη, η χώρα οδηγείται σε πολιτικό αδιέξοδο. Οι πολίτες νομίζω ότι στέλνουν μηνύματα με τις δημοσκοπήσεις. Γι' αυτό μας λένε σε συγκλονιστικά μεγάλο ποσοστό ότι θα αποφασίσουν τελευταία εβδομάδα, ενδεχομένως τελευταία ημέρα. Και θα αποφασίσουν με σοφία, με ένστικτο, με αυστηρότητα. Είναι άλλο πράγμα η τιμωρία προσώπων και κομμάτων με την ψήφο και άλλο να αυτοτιμωρηθεί ο λαός με ένα αδιέξοδο αποτέλεσμα.